Καραγκιόζης Productions. Με αυτό το intro μπαίνω στην Ινδία. Σου γαμάω την πελαγία, αλλά εκεί παίρνω μπαχαρικά και μετά σου γαμάω τη γιαγιά. Στο καβλί με δαγκώνει οχιά, αφήνει μέσα μου τα αυγά. Μετά έρχεται πάλι γιαγιά να φέρει όλα τα καφρά. Πάω ψυγείο να φάω φαγητό, αλλά δεν έρχεται λίγο ψητό. Έχει μόνο μου χεσμένο ψωμί, σαν τη θεία σου το μουνί. Μπαίνω μέσα και δεν βγαίνω έξω, αφήνω τα παιδιά μου εκεί έσω. Μες στον κόλο μου έχω κακάο, το μικρό το παιδί το γαμάω. Νεσκουίκ μεγάλα. Τραγουδάει μόνος του μέσα στο στούντιο. Φανταστικός. Έχει πρόβλημα. Αυτό συνήθισε δισκογραφική τώρα. Το πληρώνουν. Αχα. Καλό πιτάκι. Ναι, το ξέρω. Αυτό δουλεύει τόση ώρα. Τι σου λέω τόση ώρα, ρε μαλάκα. Εντάξει, bro. My bad. Μη με βρίζεις. Άντε γαμίσου, ρε. Ένα, δύο, τρία και δεν μιλάω όσο πια να είναι γάμισε τις τίβες. Σκάω μες στο κλαμπ και φεύγω με ρωσίδες. Τις γυρνάω σπίτι, κατεβάζω παντελόνι. Κι αυτές φεύγουν χωρίς να μου πούνε καμιά γνώμη. Κατεβαίνω φαλήρο πάλι με κυνηγάνε. Στέλνω στον μπρο έλα, αλλά φέρε και τους κάνουν. Αυτός έσκασε με τον γκάνγκ σαν να είναι Λονδίνο. Αλλά εγώ έτρεξα γιατί φοράω Babyliss. Στο σπίτι βρίσκω τη μάνα πάλι με τη ζώνη. Μη κράζει γιατί δεν έχω κόμενα ακόμα. Και της λέω μάνα παίζει να με λίγο γκέι. Ελάχιστα από το πουθενά αυτή άρχισε να κλαίει. Μπαίνω μες στο πούντο οπότε δεν πειράω δίσκ. Λεφτά δεν έχω για να πάρω ούτε ένα τσαρδί. Αυτά τα λίγα που έχω τα ξοδεύω σε πυρόνια. Και σαν το πλάτη πλέον τρώω μόνο μαγαρόνια. Ένα ευρώ. Ναι, πάω λαϊκή, παίρνω το ματίνι. Μ' αρέσει να τρώω της γιαγιάς σου το μπικίνι. Έτοιμα σου έρχομαι, βάζω βαζελίνη. Θέλω μπισκότα, μόνο αλατίνη. Πάμε να μιλήσουμε τώρα σοβαρά. Πώς πάει η δουλειά, πώς πάνε τα παιδιά. Χάθηκα ρε μπρο, συγγνώμη γάμω τα παπιά. Πιάνω τη μάνα σου από τα μαλλιά. Δεν καταλαβαίνω. Γκόρντον άψη μάθε μου να κόβω το φιλέτο. Δεν καταλαβαίνω. Είδα το Γιαννάκι να κάνει μπαλέτο. Έχω καταντήσει μες στις σύμπλοκες. Πόρνες τσούλες κρόφες ψάχνουνε για χρήματα. Πουλάν το σώμα τους στο διαδίκτυο σε βλήματα. Η κοινωνία μας χάνεται, είμαστε προβλήματα. Δεν καταλαβαίνω. Πιάτα στην κουζίνα, κάθομαι και πλένω. Δεν καταλαβαίνω. Πόρνο μαλακίες έφηβων χαμένων. Τέλος μια φορά να σας ενημερώσω πως ποτό τσιγάρο δεν δίνει τη χαρά. Κάτσε εσύ κάπνιζε και άνοιγε κρασιά.